Το αγρόκτημα Μίνα στο Μαραθώνα είναι δημιούργημα της αγάπης μιας δυναμικής γυναίκας από τη Μεσσηνία. Πριν από 35 χρόνια η επιχειρηματίας Μίνα αποφάσισε να ασχοληθεί με τη φύση και ιδιαίτερα με τη βιοκαλλιέργεια σε μια εποχή που κανένας δεν γνώριζε τι σημαίνει η λέξη. Από τότε κάθε Σεπτέμβρη καλεί φίλους και γνωστούς στη μεγάλη γιορτή που είναι αφιερωμένη στη Μάνα Γη και στον τρίγο. Πριν 35 χρόνια ήταν που η κυρία Μίνα αποφάσισε να δημιουργήσει το βιολογικό αγρόκτημα στο Μαραθώνα Αττικής. Επιχειρηματία στην Αθήνα, αποφασίζει να μεταφέρει τον παράδεισο της Μεσσηνίας, της γενέτειράς της, του τόπου που την έμαθε να αγαπάει τη γη και να τη σέβεται, σε έναν άλλον παράδεισο, αυτόν του Μαραθώνα. Κάθε χρόνο από τότε στο κτήμα γίνεται η γιορτή του τρίγου. Φέτος, ως προσφορά στη Μάνα Γη, δημιουργήθηκε ένα γλυπτό στην είσοδο του κτήματος, έργο του γλύπτη Άγγελου Βλάση. Το έργο αυτό δείχνει την αγωνία της μάνας γης για όλα αυτά που συμβαίνουν σήμερα στη γη. Είναι μια κραυγή αγωνίας, απελπισίας που προσπαθεί οπωσδήποτε να δείξει και να μας ευαισθητοποιήσει να μην καταστρέφουμε τη γη μας. Μη μας ζητάτε περισσότερα από όσα παράγουμε. Θα μας βγάλετε ψεύτες, λέει η πινακίδα μπαίνοντας στο μαγαζάκι που υπάρχει στην είσοδο του κτήματος και είναι αλήθεια. Αυτό είναι το βιολογικό λάδι, εξαιρετικό παρθένο ελαιόλαδο, ψυχρής έκθλιψης. Ωραία, να πούμε και για τις ελιές. Εδώ βλέπω ελιές ξιδάτες. Αυτές οι ελιές είναι με το λάδι το εξαιρετικά παρθένο ελαιόλαδο μέσα και είναι φτιαγμένες με την παλιά συνταγή της γιαγιάς. Λαχανικά εδώ. Αυτά είναι τα λαχανικά μας που βγαίνουν από το κτήμα από εδώ. Δεν έχει πέσει ούτε μία σταγόνα που να μην είναι φυσικό υλικό. Έχουμε λίγο άσπρο τυρί, το οποίο έχει γίνει με την παραδοσιακή συνταγή που κάνανε οι γιαγιάδες μας από παλιά και είναι τελείως καθαρό με κατσικίσιο και πρόβιο γάλα. Παρασκευή, Σάββατο και Κυριακή ανοίγουμε 3-4 ώρες και ό,τι έχει το κτήμα το δίνουμε. Από το πρωί μέχρι? Από το πρωί μέχρι τις 7 η ώρα το απόγευμα. Τι θα αγοράσετε, τι θα αγοράσετε? Λίγο απ' όλα μάλλον, γιατί όλα μας αρέσουν. Είναι δυσέβρετα αυτά τα προϊόντα. Ιδιαίτερα τα λαχανικά, τα κυπευτικά νομίζω είναι το παριθμόν 1, γιατί αυτά συγκεντρώνουν και τα περισσότερα δηλητήρια από τις ορμόνες και από τα φυτοφάρμακα. Βγαίνοντας από το μαγαζάκι επισκεφθήκαμε το κτήμα. Ένα κτήμα 40 στρεμμάτων με όλα τα καλά. Έχει μέσα τα αμπέλια, έχει τα κυπευτικά, έχει βερικοκές, έχει πορτοκαλιές, έχει όλα τα φρούτα που υπάρχουν. Βγάλαμε και λίγα καρπουζάκια φέτος που φάγαμε μόνοι μας βέβαια, γιατί δεν ήταν εμπορεύσιμα αυτά, αλλά ήταν πραγματικά νόστιμα. Είχαν τη γεύση του φυσικού. Αυτές είναι οι προσπάθειες που κάνουμε. Κάθε Σεπτέμβρη αναβιώνει στο κτήμα το έθιμο του τριγητού. Τα παιδιά ξεχύνονται στα αμπέλια και με τη βοήθεια των μεγάλων γεμίζουν τα πανέρια τους με σταφύλια. Μ' αρέσει η φύση πρώτον. Θέλω πάντα να μαζεύω σταφύλια επειδή είναι πολύ ωραία σαν φρούτο. Θα τα μαζέψουμε, θα τα βάλουμε στο πατατήρι, θα τα πατήσουμε και μετά θα τα βάλουν σε βαρέλια μέχρι να γίνει το κρασί. Τι σ' αρέσει περισσότερο? Να τα πατάω. Μετά το μάζεμα ακολουθεί το πάτημα των σταφυλιών, με τον παραδοσιακό τρόπο στο παλιό πατητήρι του κτήματος. Από την παραγωγή στην κατανάλωση. Βασιλικό πράγμα είναι. Του ίνου το αποτέλεσμα είναι το καλύτερο απ' όλα. Ήρθαμε με την οικογένεια για να τους δείξουμε αυτά που κάναμε εμείς όταν ήμασταν παιδιά στο χωριό μας. Γιατί έτσι μεγαλώσαμε εμείς. Πατάγαμε στους λινούς μέσα το κρασί και τώρα τα ξαναβιώνουμε μετά από 30 χρόνια και προσπαθούμε να τα μάθουν τα παιδιά μας. Στο κτήμα της κυρίας Μίνας συναντήσαμε και δύο παλιούς αγαπημένους ηθοποιούς, που είναι και αγρότες. Καταπληκτικό είναι. Ασύλληπτο είναι, δηλαδή εδώ είναι η ζωή, τίποτα άλλο. Και εγώ ασχολούμαι και με αυτά. Έχω και εγώ περιβολάκια. Αυτή η επαφή με τη φύση, με τη γη, τι είναι? Είναι η ζωή, παιδάκι μου. Αυτό είναι η φύση. Τα δέντρα, το φεγγάρι, ο ήλιος, η θάλασσα. Βιοκαλλιεργητής κι εσείς? Βεβαίως, αλλά ιδιωτικός. Και τι παράγετε? Ό,τι έχει φύση. Και σταφύλια και ζαρζαβατικά που λέμε του κήπου, αγκουράκια, μελιτζάνες, ντοματούλες. Φορταρικά. Μετά το πάτημα, μικροί και μεγάλοι απόλαυσαν τα πλούσια εδέσματα, όλα φτιαγμένα από τα προϊόντα του κτήματος. Αυτά είναι μελιτζάνα που την έχουμε κάνει και φτεδάκι.
και είναι μελιτζάνο σαλάτα. Πολύ νόστιμο. Είναι γλύκα, έτσι. Το τρώω και εγώ λοιπόν. Το σπανάκι μας, με φύλλο που ανοίχθηκε στο χέρι. Στη γιορτή παραβρέθηκαν και πολλοί επώνυμοι φίλοι της βιοκαλλιεργήτριας. Η γυναίκα αυτή πραγματικά κάνει μια καλλιέργεια καθαρά οικολογική που μακάρι να γινόταν σε πολλά τέτοια κτήματα, που δεν έχουμε και πολλά βέβαια, και τις πρέπουν συγχαρητήρια και ένα μεγάλο μπράβο. Μου ξύπνησαν μνήμες από το παρελθόν, γιατί και εγώ έχω μεγαλώσει τα παιδικά μου χρόνια στην Ήπεθρο και έχω αυτές τις μυρωδιές και τις γεύσεις της Ήπεθρου και ειλικρινά είμαι πολύ συγκινημένη και ένα μεγάλο μπράβο στην κυρία Φιδά. Τα χρήματα που συγκεντρώθηκαν από τις πωλήσεις των προϊόντων του κτήματος θα διατεθούν στο Ταμείο Δασών. Με μήνυμα το σεβασμό και την αγάπη για τη γη, η εκπομπή έφτασε και σήμερα στο τέλος. Περιμένουμε τα γραμματά σας και τις ερωτήσεις για τα αγροτικά θέματα που σας ενδιαφέρουν στη διεύθυνση Σοφοκλή Βενιζέλου 3, Λυκόβρηση, ταχυδρομικός κώδικας 14123, τηλέφωνο 210 28 19 345 ή στην ηλεκτρονική διεύθυνση liku007@minagreek.gr. Να είστε καλά.